Γεια σας. Ονομάζομαι Κουτσαντώνης Παύλος και απόψε θα σας παρουσιάσω μια συνταγή. Είναι Ναπολεόν με στήθος κοτόπουλου, θρούμπι, μέλι θυμαρίσιο και χυμό πορτοκάλι. Είναι μια καλοκαιρινή συνταγή, πολύ γευστική και πολύ εύκολη. Όπως βλέπετε εδώ έχουμε φτιάξει ήδη ορισμένους δίσκους από τραγανή παρμεζάνα. Εμείς θα σας δείξουμε τον τρόπο για να σας πούμε την ώρα που χρειάζεται. Ξεκινάμε. Κόβουμε πρώτα το κοτόπουλο. Το κόβουμε στη μέση. Και μετά το κόβουμε φιλετάκια. Όλα το πιπερώνουμε. Αλάτι και άσπρο πιπέρι. Ρίχνουμε και λίγη πάπρικα. Και το κοτόπουλό μας τώρα είναι έτοιμο να το βάλουμε να σοταριστεί. Πριν σοταριστεί το κοτόπουλο, θα σας δείξω τον τρόπο που κάνουμε τους δίσκους παρμεζάνας. Έχουμε πάρει παρμεζάνο παντάνο. Και θέλουμε παντάνο γιατί έχουμε γλυκό και το ξινό από το πορτοκάλι και το παντάνο, η παντάνο είναι μεγάλης ορίμανσης και σαν αποτέλεσμα έχει να βγάζει πιο πολύ τη γεύση του τυριού. Οπότε προτιμούμε αυτή παρά την παρμεζάνα τη ρετζιάνο. Λοιπόν, παίρνουμε, ρίχνουμε εδώ σιγά σιγά να γεμίσει. Τώρα εξαρτάται πόσο χοντρή θέλετε εσείς να είναι, τόσο πιο πολύ θα βάλετε. Εμείς θέλουμε να είναι λεπτά τα φύλλα, ώστε να ολοκληρώνονται οι γεύσεις και να μην υπερισχύει καμία της άλλης. Ωραία. Ωραία. Εάν θέλουμε ρίχνουμε και λίγο θρούμπι φρέσκο από πάνω να πάρει μυρωδιά η παρμεζάνα μας και την τοποθετούμε σε προθερμασμένο φούρνο 5 λεπτά στους 180 βαθμούς. Εκεί έχουμε λίγο ελαιόλαδο. Το ρίχνουμε. Βάλουμε το κοτόπουλο ελαφριά για τις δυο μεριές. Και αυτό να πάρει λίγο χρώμα παραπάνω.
το πουλάκι μας είναι έτοιμο, έχει πάρει χρώμα. Αδειάζουμε τα λάδια, εγώ τα άδειασα. Σβήνουμε με το χυμό πορτοκάλι και θέτουμε το θρούμπι, μία κουταλιά μέλι, και αφήνουμε να γλαστάρει ελάχιστα στη φωτιά ακόμα. Αφού αφήσαμε λίγο το πουλάκι μας να πάρει γεύση από το πορτοκάλι και τα αρωματικά, το βγάζουμε. Και προσθέτουμε ελάχιστη κρέμα γάλακτος, ίσα ίσα, για να το κάνουμε να δέσει και να βρασάρει και να πάρει